Αύριο, σας έχει πει ο MG λογικά, θα δώσουμε location που θα είμαστε. Να έρθουν όλοι οι fans. Και όσοι δεν είναι fans, άμα θέλουν μπορούν να περάσουν και αυτοί. Θα δώσουμε location αύριο, θα δώσει ο Μάρκος, θα το κάνω και εγώ forward. Γιατί αύριο γυρνάμε το γειτονιά, οπότε και να κάψω λίγο τώρα έτσι κι αλλιώς πέμπτη βράδυ βγαίνει. Ναι, θα δώσουμε location, να έρθετε στο clip. Θα σας πει ο Μάρκος dress code. Γρήγορα μάλλον. Ναι, θα είναι κοντά στο κέντρο κάπου. Να το μάθετε μία ώρα πριν. Θα το πούμε στο Instagram μας. Έχουμε εκεί εκπλήξεις και κόλπα. 4,5 με 5 η ώρα εκεί. Και θα το πάμε μέχρι... Θα αλλάξουμε και ένα location που θα είναι εκεί κοντά πάλι. Μέχρι τις 10 το βράδυ θα είναι η φάση. Τώρα αυτό το meetup και όλο αυτό δεν ξέρω ακριβώς τι ώρα θα γίνει. Θα το αποστάρει ο Μάρκος και θα το πω και εγώ αύριο. Θα αποστάρει ο Μάρκος, θα κάνω και εγώ repost. Και θα παίξετε στο κλιπάκι όλοι τέτοιο. Θα σκάσετε φρέσκα ευρωπαϊκά ντυμένα. Οκ. Σαν Ευρωπαίοι ταλαβερτζίδες θέλω να έρθετε. Στο κλιπ αν έρθουμε Adidas όμως και καρπίνι πειράζει. Δεν πειράζει, απλά